σας, πάω μια βόλτα σήμερα. Όχι πολύ μακριά, 8 χιλιόμετρα περίπου ακόμη. Θα πάμε στη Βόνη να συναντήσουμε τη Μαργαρίτα. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε από κοντά. Τώρα περνάμε τη γέφυρα πάνω από το Ρήνο. Εδώ βλέπουμε την πρόσωψη του ρεστοράν της Μαργαρίτας. Γεια σας φίλοι μου καλοί, καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου και από ό,τι βλέπετε σήμερα έχω και παρέα. Γεια σας. Η κυρία που βλέπετε δίπλα μου είναι η Γεωργία Μαργαρίτα. Δείτε στο τέλος τη συνέντευξη με τη Μαργαρίτα γιατί στην αρχή είχε τρακ. Η Γεωργία Μαργαρίτα έχει ένα ελληνοϊνδικό εστιατόριο στην πόλη της Βόνης και εκτός από ελληνικά φαγητά σερβίρει και ινδική κουζίνα. Σωστά τα λέω? Σωστά. Και σκεφτήκαμε τι ακριβώς θα μπορούσαμε να παρουσιάσουμε σήμερα που θα είναι ενδιαφέρον και στον ελλαδικό χώρο και αποφασίσαμε από κοινού να σας φτιάξουμε σήμερα τηγανόψωμα ινδικά που έχουν πάρα πολλά κοινά με τα δικά μας ελληνικά τηγανόψωμα, αλλά έχουν και το κάτι άλλο. Τώρα αυτό το κάτι άλλο θα μας το δείξει η Μαργαρίτα σήμερα. Ευχαριστώ. Θα ξεκινήσουμε τώρα να σας δείξουμε πώς ακριβώς θα τα φτιάξετε. Είναι πανεύκολα και είναι πεντανόστιμα. Και αυτό ισχύει. Για πάμε παρακάτω. Η Μαργαρίτα έχει ετοιμάσει όλα ό,τι θα χρειαστούμε για να κάνουμε αυτές τις ινδικές τηγανίτες, τις οποίες θα τις δώσουμε εμείς και λίγο ελληνικό άρωμα, έτσι. Οπωσδήποτε. Ξεκινάμε με το αλεύρι. Ναι. Από ό,τι μου έχεις πει αυτό είναι ινδικό το αλεύρι, αλλά είναι από σιτάρι. Ναι, είναι από σιτάρι. Απλώς έχει υποστεί κάποια διαφορετική επεξεργασία. Ναι, είναι διαφορετικού χρώματος κιόλας, έχει διάφορα αλεύρι. Εμείς τώρα που δεν μπορούμε να το βρούμε αυτό στην Ελλάδα, τι θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε αντί αυτού? Για όλες τις χρήσεις, κάτι που σκληρό. μπορούμε να κάνουμε ψωμί, θα ήταν. Αλεύρι για ψωμί λοιπόν. Ναι, γιατί βοηθάει έτσι λίγο στο όγκο. Βραστές πατάτες. Θα τα γεμίσουμε αυτά με βραστή πατάτα. Ναι, ναι. Φαντάσου μία πιτούλα που θα είναι μέσα γεμισμένο με μία γέμιση πατάτας, με καρικεύματα και φρέσκο κόλιανδρο. Άρα λοιπόν έχουμε αλεύρι, πατάτα βρασμένη, έτσι, φρέσκο κόλιανδρο και να πούμε εδώ ότι αν κάποιος δεν του αρέσει ο φρέσκος κόλιανδρος, ας τον παραλείψει, ας βάλει μαϊντανό, λέω τώρα εγώ, σαν κάτι πράσινο. Ας βάλει κρεμμυδάκι φρέσκο. Και να πούμε και το εξής, εμείς τα κάνουμε με βρασμένη πατάτα, αυτό δεν σημαίνει ότι το έδεσμα αυτό γίνεται μόνο με βρασμένες πατάτες. Μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε γέμιση. Οτιδήποτε λαχανικό που έχουμε στην κουζίνα και δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε. Δηλαδή είναι, αυτό μου θυμίζει εμένα λιγάκι έτσι τα πυροσχή, τα ποντιακά. Ναι, ναι. Πες μας τώρα λιγάκι για τα καρικεύματα κάτι. Ναι, τα καρικεύματα είναι πολύχρωμα, είναι πολύ γευστικά, τα ινδικά καρικεύματα. Κάνεις εσύ την μίξη. Ναι, ναι, εκτός αυτά που είναι των μπαχαρικών. σπόροι, Δηλαδή, για παράδειγμα, αυτό είναι από σπόρους μουστάρδας, έτσι που μου έδειξε εδώ. Ναι. Το κίμινο, ο κοριάνδρος, κολιάνδρος, κίμινο, είναι το τσίλι, το είναι θρούμπι και αυτό είναι μία μίξη με διάφορα καρικεύματα. Αυτό είναι το κάρι που θα λέγαμε. Έχει και κάρι μέσα. Κάρι. Το κάρι είναι μία γκάμα από πολλά μαζί, δεν είναι ένα πράγμα. Πολλοί το παρεξηγούν, δεν ξέρουν τι σημαίνει κάρι ακριβώς. Η πιπερόριζα και έχουμε και το σκόρδο, το οποίο θα το βάλουμε και αυτό μέσα. Άρα λοιπόν έχουμε πιπερόριζα, έχουμε σκόρδο, έχουμε για όσους θέλουν καυτερή πιπεριά. Μπορούμε να βάλουμε και μπούκοβο αντί για φρέσκη. Ναι, ναι, βέβαια. Έτσι, για καυτερό μπορούμε να βάλουμε και μπούκοβο. Βλέπετε λοιπόν όλα είναι εύκολα, δεν είναι τίποτα εδώ. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι, έχει το γκαρά μασάλα, το οποίο και αυτό είναι μίξ από μαύρο πιπέρι, κίμινο, μοσχοκάριδο
Πώς είπες αυτό, γκραν μασάλα? Γκραν μασάλα. Το πουλάνε και έτοιμο, αλλά εγώ το κάνω. Το φτιάχνεις μόνη σου? Φτιάχνω μόνη μου. Ωραία. Και κείμενο επιπλέον. Και κείμενο για να ξέρω. Υποχρεωτικό. Ναι. Στην ειδική κουζίνα, κείμενο και κορίανδρο είναι βασικά. Βασικά μπακαρικά. Το αλεύρι σε ένα μπολ. Να δούμε πόσο θα πάρει. Βάζουμε λοιπόν το αλεύρι στο μπολ και προσθέτουμε λίγο το νερό, ώσπου να πάρουμε μία εύπλαστη ζύμη. Εύπλαστη και θα έλεγα λίγο υγρή. Το δούμε μετά. Όχι βεβαιασμένες κινήσεις, έτσι απαλές και τέτοια στην αρχή. Μετά θα χρειαστεί λίγο πιο δυνατά για... Μετά λίγο πιο έντονο ζύμωμα. Ναι. Μόλις δηλαδή αφομοιωθεί το αλεύρι με το νερό, έτσι, και φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ναι. Λίγο να είναι έτσι. Ναι. Το ζυμώνεις μετά στον πάγκο, έτσι, πιο έντονο ζύμωμα. Το μεταφέρω για να είναι πιο εύκολο. Και συνεχίζω λίγο. Έντονο ζύμωμα λοιπόν επάνω στον πάγκο. Για πόση ώρα περίπου? Είναι εντάξει τώρα, Μαργαρίτα, αυτό? Ναι, είναι εντάξει. Εγώ από ό,τι είδα το ρολόι, 3 λεπτά το ζύμωσες μόνο. Τι γίνεται με αυτό, πάει για ξεκούραση? Πάει για ξεκούραση, δεν είναι το καλύτερο. Αν δεν υπάρχει χρόνος και δεν μπορεί κανείς να περιμένει, γίνεται και αμέσως. Γιατί ψήνεται. Αφού λοιπόν έχουμε βράσει τις πατάτες και τις έχουμε καθαρίσει, θα τις περάσεις από τον τρίφτη από ό,τι βλέπω, Ναι. Το πατάς και λίγο, έτσι, να το κάνεις λίγο πιο... Για να μας διευκολύνει να το βάλουμε και μέσα στην πιτούλα αυτή. Και φτάνει κιόλας για να βάλουμε και τα καρικεύματά μας τώρα σε λίγο. Αλατάκι όσο νομίζετε. Αλλά καλά είναι να τσιμπάνε λιγάκι αυτά, έτσι, να έχουν λίγο μια... Ναι, γιατί... το ζυμάρι είναι τελείως ανάλογο. Ναι, δεν έχω βάλει. Άρα καλά είναι η πατάτα να είναι λίγο... Και η πατάτα αλμυρούτσικη. Θέλει το αλάτι. Δεν είναι νόστιμο. Και δεν τρως και κάθε μέρα κάτι. Εντάξει. Τώρα άμα έχουμε πίεση το αποφεύγουμε. Αυτοί που έχουν πίεση παίρνουν και φάρμακο. Αυτοί που έχουν πίεση παίρνουν και φάρμακο. Όπως παίρνουν για τη χολυστερίνη, ας πούμε. Ακριβώς. Φρέσκο κόλιανδρο. Να είναι λίγο ομοιόμορφο για να πάει παντού, να υπάρχει το πράσινο. Και τώρα αρχίζουμε με τα καρικεύματα. Ναι. Αυτό είναι το γκάραμ μασάλα, που είναι η μίξη. Το γκάραμ μασάλα. Γκάραμ μασάλα. Ναι. Περί μαύρο, φρέσκο αλεσμένο. Φρέσκο αλεσμένο. Όλα, ναι. Το κείμενο, πολύ βασικό. Φρέσκο αλεσμένο κείμενο. Αν κάποιος δεν του αρέσει, για παράδειγμα, το κείμενο, αν και στην ειδική κουζίνα το κείμενο και ο κορίανδρος είναι από τα πρώτα απαραίτητα, το αφήνει. Δεν γίνεται τίποτα. Βάζουμε λίγο κουρκουμά. Κουρκουμά. Ναι, σκουταλάκι, σε αυτή την ποσότητα εδώ πέρα. Ναι. Κόλιανδρο σε σκόνη. Λίγο τσίλι. Λίγο τσίλι, κατά βούληση όσο θέλει ο καθένας. Πιο πολύ για το χρώμα τώρα, γιατί θα βάλουμε και φρέσκες. Θα βάλουμε και φρέσκες και καυτερή. Θα βάλουμε λίγο θρούμπι. Θρούμπι, βέβαια, το θρούμπι. Πολύ μου αρέσει το θρούμπι. Ναι, λίγο το τρίβουμε. Λίγο το τρίβουμε για να βγει λίγο το άρωμά του. Μαργαρίτα, συνεχίζεις τώρα με τι? Με την πιπερόριζα. Πιπερόριζα. Το ginger. Το ginger. Τριμμένο από λεπτό τρίφτη, έτσι, αυτό που περνάμε και το ξύσμα του λεμονιού θα έλεγα. Ναι. Και συνεχίζουμε με το σκόρδο. Και σκορδάκι. Τώρα το σκορδάκι και αυτό είναι ένα θέμα πώς το θέλει ο καθένας, έτσι. Κάποιοι δεν θέλουν καθόλου, οπότε δεν... Εμείς θα ρίξουμε 2 σελίδες εδώ, να το κάνουμε, να το νιώθουμε. Το ελληνικό. Το ελληνικό, βέβαια. Βέβαια. Μαριανίτα, θα βάλεις και μια καυτερή πιπεριά μέσα, έτσι. Ναι. Μπορεί κανείς να βάλει και πράσινες πιπεριές, έτσι. Εγώ τώρα διάλεξα αυτή για να μην είναι τόσο, γιατί και τα καρικεύματα είναι λίγο καυτερά. Οπότε και δίνει και λίγο χρώμα. Και δίνει και λίγο χρώμα. Πολύ σωστά. Οι ποσότητες των καρικευμάτων γίνονται πάντα κατά βούληση και γούστο. Ένα καλό ανακάτεμα. Τώρα θα ανοίξουμε το πιτάκι αυτό και θα βάλουμε μέσα τη γέμιση και μετά θα το ψήσουμε. Τι ωραία.
Κοντεύει η ώρα δηλαδή, Κοντεύει. Έχει ξεκουραστεί για μισή ώρα στο ψυγείο, όσο εμείς ετοιμάζαμε τη γέμιση, έτσι. Γιατί είχαμε χρόνο απλά. Αν δεν έχουμε, εντάξει, μπορούμε και να... Άμα δεν έχουμε χρόνο... Ναι, το μέγεθος περίπου... Ναι, εξαρτάται από το τηγάνι. Εξαρτάται από το μέγεθος του τηγανιού, ναι, φυσικά. Φυσικά. Και εξαρτάται από την τεχνική, το πώς θα βάλουμε τη γέμιση μέσα, το πόσο δηλαδή το χέρι πιάνει που λέμε. Ναι. Για να μην βγει όλη η πατάτα και είναι... Το αλευρώνεις λίγο, Το αλευρώνουμε λίγο. Ναι. Και μετά κάνουμε με το ένα χέρι αυτή την διαδικασία. Έτσι το ανοίγεις δηλαδή, με το στο χέρι, έτσι. Στην αρχή. Ναι. Και μετά παίρνεις... Το αλευρώνεις. Το αλευρώνουμε λίγο, έτσι στο πιατάκι. Και παίρνεις το πλάστικο. Για να μην παντού έτσι τα αλεύρια. Έχεις και βολικό πλάστη μικρό, Ναι. Κάτι που με βολεύει, ναι. Το έχω πάρει από Ινδία. Αυτά τα πουλάς στο μαγαζί, τα έχεις στο κατάλογο σου? Όχι, δεν το έχω. Το είχα για το brand μου, αλλά επειδή για την ώρα δηλαδή δεν το κάνω. Γι' αυτό. Αλλιώς, ναι, αλλιώς το έχω. Αυτό είναι όλο το άνοιγμα? Αυτό. Τώρα συνεχίζουμε. Τώρα γεμίζουμε δηλαδή. Τώρα γεμίζουμε, βάζουμε έτσι πως είναι. Και κάνουμε έτσι με το πυρούνι αυτή τη διαδικασία μέχρι που να το... Και αυτό τώρα δεν υπάρχει δοσολογία, άλλοι θέλουν με αρκετή γέμιση, άλλοι όσοι θέλουμε βάζουμε. Δηλαδή, αλλά να μπορούμε και να το κλείσουμε. Δηλαδή... Βάζουμε τόση δηλαδή ώστε να μπορέσει να κλείσει το ζυμάρι για να μην μας φύγει και στο ψήσιμο, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Ωραία. Και εγώ έχω βρει αυτόν τον τρόπο που είναι βολικός. Πάντως εγώ βλέπω ότι έβαλες μπόλικη. Ναι. Και τώρα κάνουμε αυτό το πράγμα. Έτσι πως είναι αυτό. Ναι. Το κλείνουμε. Μπαλάκι. Απλά το διπλώνουμε. Και προσπαθούμε να κλείσουμε, δηλαδή που είναι οι ενώσεις, το κλείνουμε καλά για να μην μας φύγει η γέμιση. Έτσι. Λίγο με το δάχτυλά μας το πιέζουμε. Και τώρα θα βάλουμε εδώ πάλι λίγο αλευράκι για να διευκολύνουμε λίγο. Χρειάζεται πολύ. Και το ανοίγεις τώρα πάλι με το πλάστη. Να το φέρεις στο μέγεθος που είναι το τηγάνι. Ναι. Έτσι μοιράζεται πιο όμορφα η πατάτα μέσα στο φύλλο, έτσι μέσα στο ζυμάρι. Ναι. Και κοιτάμε εδώ στις άκρες να μην μαζεύεται όλο το ζυμάρι. Ναι. Πάει όμορφα όσο μπορούμε. Η συνταγή έβγαλε 4 τηγανόψωμα με διάμετρο 26 εκατοστά. Είμαστε έτοιμοι για το ψήσιμο. Ναι. Οπότε βάζουμε το τηγάνι στη φωτιά. Ναι. Θα μπορούσαμε να το έχουμε και από πριν στη φωτιά και να το βάλουμε κατευθείαν μέσα. Ναι, θέλει λίγο ζέσταμα για να ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Μπορούμε να τα προετοιμάσουμε και να τα βάλουμε στο ψυγείο, έτσι όπως είναι σε αυτή την κατάσταση? Εγώ δεν το έχω κάνει ποτέ, αλλά λογικά θα γινόταν. Ναι. Λόγω της πατάτας τώρα όχι κατάψυξη και δεν ξέρω πώς να αντιδράσει η πατάτα. Μπορούμε να ετοιμάσουμε όλο το ζυμάρι και μετά να αρχίσουμε να τηγανίζουμε? Μπορούμε. Γίνεται. Δηλαδή αν περιμένει αυτό τώρα και 5 λεπτά δεν παθαίνει τίποτα. Απλά να είναι κάπως αλευρωμένο τώρα. Αλευρωμένο, ναι, για να μην μας κολλήσει. Να μην κολλήσει. Ωραία. Έτσι πληροφοριακά, όχι ότι... Ναι. Αυτό τώρα είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο. Ναι. Πάμε να βάλουμε φωτιά. Ναι. Αφού λοιπόν έχει κάψει το τηγάνι στη φωτιά, χωρίς προστίκη λίπαρου, το βάζουμε στο τηγάνι, έτσι κατάλαβα. Ναι. Ακριβώς, είναι λίγο πέρα. Ούτε μέτρα να έχεις πάρει. Ούτε μέτρα. Το αφήνουμε να ψηθεί από τη μια μεριά, αλλά όχι τελείως, για να μπορούμε μετά να το γυρίσουμε από την άλλη μεριά. Ναι. Και μετά πάλι την ίδια διαδικασία με λάδι. Πρώτα το ψήνουμε στην αρχή λιγάκι χωρίς λάδι. Ακριβώς. Και μετά στη δεύτερη δόση το τηγανίζουμε, προσθέτοντας λάδι. Ακριβώς. Εμείς θα το κάνουμε με ελαιόλαδο. Με ελαιόλαδο εμείς. Θα το κάνουμε ελληνικό. Οι Ινδοί που να βρουν ελαιόλαδο? Ναι, τώρα έχει γίνει εκεί πολύ... Έγινε και εκεί τώρα της μόδας, Ναι. Ας είναι. Και στις σαλάτες τους αρχίζουν και βάζουν ελαιόλαδο, δηλαδή έχει... Ας είναι. Ανεβάζουμε τις εξαγωγές μας. Εννοείται.
Πρέπει. Ήρθε η ώρα να το γυρίσουμε. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τηγανόψωμο ελληνικό, αλλά με ινδική γέμιση. Ακριβώς έτσι θα το πούμε. Το πατάς λιγάκι να μην φουσκώσει, Ναι, δεν θέλω και να φουσκώσει, έτσι. Αυτό με το χαρτάκι 6 μέχρι να μην καίγεσαι. Ναι. Εκεί δεν καίγομαι καλά. Αλλά εντάξει, αυτή είναι πολύ μπουλού. Είναι αυτοί που περπατάνε πάνω στα καρφιά. Ακριβώς. Ξαναγυρίσω, πριν να βάλω το λάδι. Ναι. Το δίνεις ένα ωραίο χρώμα πρώτα. Ναι, και γίνεται σαν εγώ πιτάκι αυτό βλέπω. Ναι. Τώρα ήρθε η ώρα να το λαδώσουμε. Και αυτό το κάνω εγώ βασικά, γιατί αλλιώς έτσι χύνει το λάδι από πάνω. Γίνεται πιο ομοιόμορφη. Απλά. Μοιράζεται ομοιόμορφα το λάδι. Ναι. Βοηθάμε λίγο τώρα. Ναι, να το γυρίσουμε. Ωραία. Έχουμε λίγο την ίδια διαδικασία και από εδώ. Έχουμε μετριάσει λίγο τη φωτιά. Και τώρα ρίχνουμε το κουταλάκι αυτό γύρω-γύρω στο τηγάνι και αρχίζει και ακούγεται. Τσιρτσιρίζει. Δεν ξέρω αν το λέτε εσείς το τσιρτσιρίζει. Είναι έτοιμο. Αυτό ήταν όλο, έτσι. Αυτό ήταν. Μου σκομύρισε ο τόπος. Λοιπόν, μπορούμε να προσθέσουμε, δηλαδή να έχουμε στην άκρη γιαούρτι. Το συνοδεύουμε με γιαούρτι. Δηλαδή είναι και πιτούλα που την κόβεις με τα χέρια και παίρνεις το γιαούρτι και τη βουτάς στο γιαούρτι. Τι ωραία. Οι μυρωδιές μου τρυπήσαν τη μύτη και δεν κρατιέμαι. Εντάξει. Μαργαρίτα, ναι. Έχω μία πείνα, μυστικός ήρθα, γιατί ήξερα ότι θα πάμε παρέα. Ήδη έχει τρυπήσει η μύτη μου τώρα όλη η ώρα, εκεί πέρα το φτιάχναμε. Είπαμε θα κάνουμε ειδικό τηγανόψωμο, αλλά με ελληνικό χαρακτήρα. Οπότε εμείς θα πιούμε ένα τσιπουράκι, δεν ξέρω τι πίνουν οι Ιουδοί, εμείς θα πιούμε ένα τσιπουράκι. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ. Εγώ θα βάλω λίγο γιατί πρέπει να οδηγήσω. Και εγώ να δουλέψω. Και εσύ να δουλέψεις. Χάρηκα για την οριμία. Και εγώ επίσης και σε ευχαριστώ που. Και εγώ ευχαριστώ που δέχτηκες να κάνουμε παρέα βίντεο. Στην υγεία μας. Το τσίπουρο το ελληνικό. Τώρα για πες μου αυτό πώς το τρώνε συνήθως οι Ινδοί. Ναι, αυτό κόβεται με τα χέρια. Κόψε το εσύ που ξέρεις. Πω. Η γέμιση μέσα, πλούσια, μπόλικη, φανταστική. Συνεχίζουμε στο πιάτο μας, βάζουμε ό,τι θέλουμε. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε τα ειδικά τα pickles που είναι με lime. Στραγγιστό το γιαούρτι. Στραγγιστό, βέβαια. Καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη. Και αν το φτιάξετε κι εσείς. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Θα σας αρέσει πολύ. Το πιστεύω. Πάντως έχει φανταστικά αρώματα. Σου αρέσει? Έχει μια εξωτική γεύση με τον κόλιανδρο που έχει μέσα και όλα τα φανταστικά καρικεύματα που έβαλες. Είναι και λίγο καυτερό όπως μ' αρέσει. Νιώθω και το σκορδάκι. Ναι. Τέλειο. Οφείλω να ομολογήσω ότι γνωρίζω πάλι κάτι καινούργιο. Και επειδή μου αρέσουν τα καινούργια, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την συγκεκριμένη συνταγή. Χαίρομαι πολύ και νομίζω όποιος το δοκιμάσει θα μπορεί να το προσαρμόσει και στις δικές τους γεύσεις, δηλαδή λιγότερο από αυτό, λιγότερο κείμενο, λιγότερο ό,τι θέλει. Εννοείται. Και νομίζω θα είναι ένα πολύ ωραίο έδεσμα. Στην Ινδία τρώγεται και για πρωινό,
Όταν η οικογένεια δηλαδή, έχει καιρό και ναι, είναι Κυριακή και δεν εργάζονται. Είναι σαν late breakfast που το λένε εκεί, δηλαδή πιο αργό πρωινό, ή και σαν μεσημεριανό φαγητό κανονικό. Πάρα πολύ νόστιμο. Έχει πατάτα μέσα, έτσι. Ναι. Και με μια σαλάτα μπορεί κανείς να το φάει. Και με κρεμμυράκι φρέσκο. Ναι, κρεμμυράκι φρέσκο, ό,τι θέλει. Το κάθε ένα του προσθέτει κάποια άλλη γεύση. Ναι. Το γιαούρτι ελαφρύνει το όλο. Ναι. Μετριάζει λίγο και το κάψιμο. Ακριβώς. Γιατί το κάναμε και λίγο καυτερούτσικο, έτσι. Εσύ είπες ότι σου αρέσει και έτσι δεν το τσιγκουνεύτηκα. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, Μαργαρίτα, φτάνει το που είχαμε παρέα όλους τους φίλους. Αυτό να το φάμε με την ησυχία μας. Να πιούμε και ένα τσίπουρο κρυφά. Οπωσδήποτε. Δεν θα παραλείψουμε. Να χαιρετήσουμε τους φίλους μας. Εσύ τους χαιρετάς από εκεί. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο με κάτι καινούργιο. Γεια σας φίλοι μου. Γεια σας. Να μάθουμε τώρα μερικά πράγματα για σένα, για να μάθει και ο κόσμος. Να πω ότι στην καταγωγή είσαι Πόντια Υπηρώτισσα. Ναι. Είμαι από πατέρα από το Κουκλές Ιωαννίνων και η μητέρα μου είναι ποντιακής καταγωγής και από πατέρα και από μητέρα. Η μαμά δηλαδή καθαρή Πόντια, ναι. Και ο μπαμπάς καθαρός Υπηρώτης. Ναι. Και πού συναντηθήκανε? Εδώ στη Γερμανία. Εδώ γνωριστήκανε, στη Γερμανία. Μάλιστα. Πολλά χρόνια. Και εσύ γεννήθηκες εδώ? Ναι, γεννηθήκαμε. Ναι, εγώ και τα αδέρφια μου. Και τα αδέρφια σου όλοι εδώ γεννημένοι. Ναι. Εδώ στη Βόνη? Εδώ στη Βόνη. Αλλά τώρα πώς προέκυψε η Ινδία? Η Ινδία προέκυψε κάποια στιγμή που ήμουν φοιτήτρια στην Σόφια, Βουλγαρίας. Σπούδαζες στη Βουλγαρία? Ναι, έχω κάνει σπουδές φιλοσοφίας και δεύτερη ειδικότητα δημοσιογραφία. Και κάποια στιγμή γνώρισα τον άντρα μου, τον Σαντζέ, ο οποίος κατάγεται από τα Ιμαλάια. Τον άντρα σου γνώρισε στη Βουλγαρία? Ναι, από φοιτητές. Ο άντρας σου κατάγεται από τα Ιμαλάια. Ναι. Από αυτές τις περιοχές, βουνίσιος, και αυτό τέριασε λίγο με την Ήπειρο. Και λέω, οκ. Η αγάπη αυτή της κουζίνας άρχισε και από πιο νωρίς και άρχισα σιγά σιγά με την ειδική κουζίνα να μειούμε μέσα στον χώρο της. Τώρα αυτά όλα δημιουργούνται μετά τη γνωριμία με τον σύζυγο, έτσι? Ναι, αυτά, με την ειδική κουζίνα ναι. Ναι, με την ειδική κουζίνα. Και είχε τύχει κιόλας να μένω με μια Ινδή, η οποία ήταν και στενή μου φίλη, στο ίδιο δωμάτιο, οπότε πάντα έβλεπα τι γινόταν στην κουζίνα. Παντρεύτηκες? Ναι. Μετά τις σπουδές μας, όταν τελειώσαμε, τις σπουδές μας, ο άντρας μου... Πού παντρευτήκατε εδώ? Στη Σόφια κάναμε έναν πολιτικό γάμο. Ακόμη στη Σόφια? Ναι. Μετά τις σπουδές μας, όταν τελειώσαμε, ο άντρας μου τελειώσει την ιατρική, εγώ έκανα τις σπουδές που σας είπα. Και μετά ήρθαμε στην Γερμανία που ήταν οι γονείς μου. Ναι. Το 1996, αλλά ξαναφύγαμε μετά για το εξωτερικό. Μείναμε στην Ινδία για 7 χρόνια σχεδόν. Λόγω της δουλειάς φυσικά και του συζύγου μου. Είσαι κοσμογυρισμένη? Θα μπορούσα να πω. Ναι. Πόσα παιδάκια έχετε? 2 έχω. 2 παιδιά. Ναι. 33 και 24 χρονών. Καλέ, τι λες? 33 και 24 χρονών. Δεν το πιστεύω δηλαδή. Ήμουνα 19 όταν έγινε. Έγινες νωρίς μαμά. Νωρίς μητέρα, γι' αυτό και η σχέση μου με την κουζίνα άρχισε από τότε, γιατί προσπαθούσα να του κάνω ωραίο το πιάτο για να το φάει. Γιατί αλλιώς πώς θα φάει ένα παιδί λαχανικά? Αν του έλεγα, αν θα βάλω ένα πράσινο πάνω εκεί, θα το βάλω. Ναι, εντάξει, το βάζω εκεί. Και έτσι άρχισα σιγά σιγά να έχω αυτή. Μετά μου ήρθε αυτή η αγάπη, φυσικά, γιατί δεν ήταν εκγεννητή η όλη αυτή. Και έτσι δηλαδή έφτασες στο σημείο να ανοίξεις εδώ πέρα το δικό σου το εστιατόριο. Ναι, είχα και στην Ινδία εστιατόριο. Είχες και στην Ινδία ελληνικό. Είχα το πρώτο ελληνικό αυθεντικό εστιατόριο, το οποίο βραβεύτηκε και 3 χρόνια συνέχεια.
Και μετά, επειδή τελείωσαν τα project μας, έπρεπε να γυρίσουμε στην Ευρώπη, οπότε έπρεπε να αφήσουμε. Ο σύζυγος έκανε άλλη δουλειά και εσύ έκανες άλλη δουλειά, γιατί το καθένα στις δικές σας δουλειές. Και επειδή τελειώσανε του συζύγου τα project, έπρεπε να επιστρέψετε. Αλλά εσύ δεν άφησες την ευκαιρία, το έκανες εδώ το μαγαζί. Πώς είναι εδώ το μαγαζί στη Γερμανία, πώς σου φαίνεται εδώ ο κόσμος, το δέχτηκε? Εγώ είχα μέσα στην ατυχία μου που άρχισα λίγες μέρες που βρήκα το μαγαζί πριν να έρθει ο κορονοϊός και να μας διαλύσει όλους μας αυτούς που κάναμε το lockdown μετά. Με τα lockdown, το ένα πάνω στο άλλο. Είχα ένα πρόβλημα στο ταβάνι του καταστήματος που έτρεχε νερό και έπρεπε να βρουν συνεργεία οι ιδιοκτήτες και συνεργεία που να βρεις μέσα σε πανδημία. Οπότε η κατάσταση άρχισε να πηγαίνει πάρα πολύ σιγά για μένα. Αναγκάστηκα να ανοίξω τις πόρτες για το κοινό μόλις 11 Ιουνίου αυτού του χρόνου. Φέτος. Του 2022. Οπότε... Δηλαδή είναι πρόσφατο τώρα το μαγαζί, έτσι. Πρόσφατα. Δεν καταφέραμε να σταθούμε ακόμα στα πόδια μας. Είστε δηλαδή ακόμη στο ξεκίνημα. Οπότε να ευχηθώ εγώ από καρδιάς καλό ξεκίνημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εύχομαι να έρθουν όλα όπως τα φαντάστηκες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστώ και τον Γιώργο από το Μπακάλικο, το ωραίο παντοπολείο γιατί τα έχει όλα. Ο Γιώργος από το Μπακάλικο που κάναμε τις αρικόπιτσες. Και πάλι σου εύχομαι όλα να πάνε καλά, όλα να έρθουν δεξιά και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που μας έδωσες την ευκαιρία αυτή. Να είσαι καλά.